πολλά για τη σημαντική έκθεση. Επίσης, να πούμε ότι είστε συντονισμένοι πάντα στην ελληνική ραδιοφωνία, στη Φωνή της Ελλάδας. Έχουμε περάσει ήδη στη δεύτερη ώρα και τη σημερινή εκπομπής. Και όπως κάνουμε πάντα σε αυτή τη δεύτερη ώρα, βγαίνουμε εκτός συνόρων και στην προκειμένη περίπτωση θα πάμε στην άλλη άκρη του κόσμου, κυριολεκτικά, με μια γραμμή να μας ενώνει βεβαίως, στην Αυστραλία, στη Μελβούρνη, εκεί όπου μόλις ακούσατε τον κύριο Γιώργο Καραντώνη, τον διευθυντή της φωτογραφικής έκθεσης The Evzones Collection, έναν Έλληνα ομογενή φωτογράφο βεβαίως, που έχει κάνει μια πολύ μεγάλη δουλειά, ο κύριος Νίκος Μπουρδανιώτης. Για αυτή τη δουλειά θα μας μιλήσει ο κύριος Καραντώνης. Κύριε Καραντώνη, καλημέρα σας από την Αθήνα. Καλησπέρα από Αυστραλία. Σας ευχαριστούμε για αυτή την τιμή που μας δίνετε. Πρώτα απ' όλα, νιώθουμε πραγματικά υπερήφανοι, ευγνώμων. Μια έκθεση... Ονομάζομαι... Ναι, πείτε μας. Ναι. Ονομάζομαι Γιώργος Καραντώνης και είμαι ο σύμβουλος της επιχειρήσεως αυτής και ο διευθυντής της έκθεσης που ονομάζεται The Evzones Collection by Nick Bourdanotis. Συλλογή Ευζώνων δηλαδή. Μια έκθεση, να σημειώσουμε κύριε Καραντώνη, που πραγματοποιείται στο πλαίσιο των πολλών πολλών εκδηλώσεων που διοργανώνονται και στην Αυστραλία με αφορμή τα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 1821. Έτσι, μπράβο. Στο πλαίσιο του επίσημου εθνικού προγράμματος για τον εορτασμό των 200 χρόνων 1821-2021 υπό την αιγίδα της Αρχιεπισκοπής Ελληνικής Ορθόδοξης Αυστραλίας, αυτή η φωτογραφική έκθεση παρουσιάζει πρόσβαση σε όλους τους χώρους που ποτέ δεν έχουμε ξαναδεί την άποψη της ελληνικής προεδρικής φρουράς των Ευζώνων μας, όπως τους έχει βγάλει ο κύριος Νίκος Μπουρδανιώτης. Η συλλογή Ευζώνες του Νίκου Μπουρδανιώτη συλλαμβάνει και απεικονίζει τους Ευζώνες σε ένα πραγματικά αξιοθαύμαστο φως. Κύριε Καραντώνη, η συγκεκριμένη έκθεση έχει να κάνει με την παρουσία, βεβαίως είναι φωτογραφική και παρουσιάζει τους Εύζωνες. Έχει και φωτογραφίες, γιατί οι Εύζωνες παραδοσιακά, τουλάχιστον κάθε 25η Μαρτίου, έκαναν ταξίδια. Πήγαιναν εκεί όπου υπήρχαν μεγάλες κοινότητες ελληνικής ομογένειας, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην Αυστραλία βεβαίως. Υπάρχουν και στιγμιότυπα από αυτές τις περιοδίες, να τις χαρακτηρίσω έτσι. Ναι, ο Νίκος προσκλήθηκε ως επίσημος φωτογράφος των Ευζώνων το 2016 εδώ στην Αυστραλία. Μετά ήταν ο αρχικός φωτογράφος για μια παράσταση με την ονομασία My Greek Odyssey, η οποία έχει προβληθεί σε όλο τον κόσμο, και επειδή έκανε τόσο υπέροχη δουλειά στο να συλλάβει τους Ευζώνες στο πιο καλύτερο και δυνατό φως, του προσφέρθηκε μια πρόσκληση για να τους φωτογραφίσει στην Ελλάδα για αρχαιακούς σκοπούς. Με την ευλογία του επικεφαλής της φρουράς, τον κύριο Γιώργο Μπεσίρης, ο Νίκος αποφάσισε με μεγάλη πείρα από την ομάδα του, η Ειρήνη Αλιγιάννη, ο Βασίλης Γιανακούρας, μαζί μου φυσικά και με την υποστήριξη της αγαπημένης του συζύγου, Ειρήνης, και των παιδιών του, Βασίλης και Χρυσάνθη, αποφάσισε για να προχωρήσουμε σε αυτή την έκθεση, σε αυτό το έργο. Μάλιστα. Κύριε Καραντώνη, ναι. Ναι, λέγεται, ναι. Πριν από τα εγγένεια της έκθεσης, πραγματοποιήθηκαν πριν από λίγες ημέρες, νομίζω, στην Καμπέρα, έτσι δεν είναι? Ναι. Πρώτα απ' όλα, για να κάνουμε αυτή την έκθεση, όπως ξέρετε, για να πραγματοποιηθεί ένα έργο σαν κι αυτό, πρέπει να υπάρχουν λεφτά και πολλή δουλειά, μάλιστα. Έτσι είναι. Οι σημαντικότεροι χορηγοί της συνεισφέροντες αυτής της έκθεσης είναι η Καλλιμιακή Αδερφότητα της Νέας Νότιας Ουαλίας, η εταιρεία μου γνωστή ως Image Smart και η μεγαλύτερη ελληνική ιστοσελίδα Evzones στην Αυστραλία, που ονομάζεται Greek City Time. Έχουμε εκθέσεις στο Σίδνεϊ, μια οικία εκδήλωση μόνο για τα μέσα ενημέρωσης, στην αίθουσα του Αγίου Σπυρίδωνα, εδώ στο Σίδνεϊ, και η επίσημη παρουσίαση πραγματοποιήθηκε στην πρωτεύουσα του Εθνούς της Αυστραλίας, την Καμπέρα.
παραλήφθηκε με ανοιχτές αγκάλες από όλους εκεί. Ο Νίκος μάλιστα δόρισε τρία από τις πιο αγαπημένες του φωτογραφίες που δημοπρατήθηκαν για να συγκεντρώσει πάνω από 15.000 δολάρια για το τοπικό ελληνικό σχολείο εκεί υπό την αιγίδα του Ελληνικού Συλλόγου της Καμπέρας. Μάλιστα, πολύ σημαντικό βεβαίως και χρήματα τα οποία τα έχει ανάγκη το συγκεκριμένο σχολείο σε κάθε περίπτωση. Από εκεί και πέρα, κύριε Καραντώνη, ξέρουμε ότι η έκθεση θα ταξιδέψει. Θα ταξιδέψει, ναι. Θα είμαστε στη Μελβούρνη από τις 26 Μαρτίου μέχρι τις 4 νομίζω Απριλίου, μετά στην Αντελαΐδα. Θα πάμε εκεί τον Απρίλιο, 23 μέχρι 25 Απριλίου, μετά στο Σίδνη τον Ιούνιο. Περιμένουμε τώρα να κλείσουμε κάτι σωστές ημερομηνίες για αυτή την έκθεση. Στην Brisbane θα είμαστε εκεί τον Αύγουστο και στην Perth τον Νοέμβριο. Αλλά αν θέλει κανείς να μάθει πιο πολλές πληροφορίες, παρακαλούμε να επισκεφτείτε το www.greece2021/Evzones Collection ή μέσω Facebook στο The Evzones Collection. Τι ήταν αυτό, κύριε Καραντώνη, που έκανε τον κύριο Μπουρδανιώτη να μπει σε αυτή τη διαδικασία? Ήταν κάτι που το ήθελε, ήταν κάτι που προέκυψε με αφορμή τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση? Ο Νίκος είναι ένας σπουδαίος άνθρωπος, για να μην τα πω όλιος. Είναι ένας τύπος, πώς να τον εξηγήσω, η αγάπη που έχει προς τη φωτογραφική δεν περιγράφεται. Του είχαμε κάνει μια ερώτηση και του είχαμε πει: Νίκο, πες μας και εσύ λίγο την αίσθηση, δηλαδή πώς αισθάνθηκες όταν ήσουν εκεί μεταξύ των Ευζώνων μας. Και είπε, και περιγράφει την αίσθηση της υπερηφάνειας που ένιωσε ως επιτομή της λέξης φιλότιμου, που όπως ξέρουμε δεν υπάρχει καμία μετάφραση αυτής της λέξης στα αγγλικά. Πρέπει να είσαι πραγματικά Έλληνας για να το νιώθεις. Και αυτό που λες ήταν που ένιωσε ο Νίκος και που δεν περιγράφεται με λόγια. Βλέποντας λοιπόν τους Έλληνες προεδρικούς φρουρούς να σηκώνουν τη σημαία στον Παρθενώνα, να ανεβαίνουν τα τραχιά μαρμάρι, να βουνά από τους τρόποδες της Ακρόπολης στην κορυφή, είναι ένα αξιοθέατο πράγμα που πολλοί δεν έχουν ξαναδεί. Η σύλληψη των Ευζώνων στη Φρουρά, στην έδρα τους, καθώς προετοιμάζονται για το επόμενο έργο τους ως παράδειγμα, είναι κάτι που δεν έχουν δει πολλοί ανθρώποι από το κοινό. Και ο Νίκος, ως φωτογράφος, επειδή του δόθηκε αυτή η ευκαιρία, το αγκάλιασε και μεταδίδει τα χέρια και είπε: θα κάνω μια δουλειά όσο πιο καλύτερα μπορώ, και πραγματικά πρέπει να δείτε αυτή την έκθεση για να νιώσετε κι εσείς και όλοι, δηλαδή γενικά, να νιώθουμε το τι ένιωσε ο Νίκος όταν ήταν εκεί, και στην Ελλάδα και στη Μελβούρνη και στο Σίδνη, που ήταν μαζί τους κάθε μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μάλιστα. Κύριε Καραντώνη, αυτή η έκθεση μπορεί να έρθει και στην Ελλάδα κάποια στιγμή? Ελπίζουμε. Μακάρι, από το στόμα σας του θέλετε αυτή που λέμε. Μακάρι. Ο Νίκος, αυτό θα είναι το πιο αγαπημένο του πράγμα, που αν μπορεί να φέρει αυτή την έκθεση στην Ελλάδα για να το δουν όλοι, δηλαδή στην χώρα μας. Η πανδημία είχε κάποια επίπτωση ως προς την παρουσίαση της συγκεκριμένης έκθεσης? Σίγουρα. Ο Νίκος ήθελε, επειδή ήταν λίγο καταενθουσιασμένος για αυτό το έργο, ήθελε να το κάνει πέρυσι. Αλλά εγώ, σαν σύμβουλος του και σαν συνεργάτης του, του είπα: όχι, Νίκολα, θα περιμένουμε του χρόνου, δηλαδή φέτος, το 2021, ναι, για να είμαστε μέσα σε αυτό του εθνικού προγράμματος που γιορτάζουμε τα 200 χρόνια επιλευθέρωση, και
Και μου λέει ο Νίκος, δεν μπορώ να περιμένω, τόσο ενθουσιασμένος, που δεν μπορώ να περιμένω. Και του λέω, Νίκο, θα περιμένουμε, σε παρακαλώ, αλλά δεν άκουσε. Αλλά ο Θεός, μου λένε, έστειλε τον κορονοϊό, δεν ξέρω αν ήταν ο Θεός που το έστειλε, πάντως, εμείς πάντως... Το εκμεταλλευτήκατε. Ναι. Και σαν να... Ήταν λίγο σαν σκαπίλι, αλλά στο τέλος είπαμε εντάξει, αυτό είναι καλό, θα μας βγει σε καλό αυτό το... Έτσι το είναι πράγμα. Και ας το ελπίσουμε βέβαια η πανδημία να υποχωρήσει σιγά σιγά όπως φαίνεται να υποχωρεί, προκειμένου από το Σεπτέμβριο, όπως λένε και οι επιστήμονες, να μπορέσει η ζωή να επανέλθει σε μια κανονικότητα όπως τουλάχιστον την ξέραμε προπανδημίας. Δεν ξέρω πώς είναι τα πράγματα κύριε Καραντώνη στην Αυστραλία, γιατί μαθαίναμε ότι έχει βελτιωθεί κάπως η κατάσταση. Και είχε ιδιαίτερα η Μελβούρνη, η οποία είχε ένα σκληρό lockdown για πολλούς μήνες, φαίνεται να έχει βρει κάποιους ρυθμούς. Ναι, σωστό. Όλη η Αυστραλία, όλος ο κόσμος δηλαδή, το ίδιο. Το καλό της Αυστραλίας είναι ότι είμαστε ένα νησί, μια χώρα που δεν υπάρχει σύνορα με άλλες χώρες, και μπορούμε να κλείσουμε δηλαδή τη χώρα μας για να μην προχωρήσει το κακό αυτό. Μάλιστα. Όπως έχει κάνει η κυβέρνηση, και προς το παρόν ταξιδεύουμε καλά. Στην αρχή δεν ήταν καλά, αλλά τώρα κάπως έχουν καλυτερεύσει τα πράγματα. Αλλά ελπίζουμε ότι, όπως είπατε κι εσείς, να βρουν μια λύση για να επιστρέψει και η ζωή στην καθημερινότητά της, και βεβαίως και να μπορέσουν και οι Έλληνες ομογενείς, είτε για τις διακοπές τους είτε για τις δουλειές τους, να ξεκινήσουν πάλι τα ταξίδια και μπρος στην Ελλάδα, γιατί ξέρουμε ένας μεγάλος αριθμός από αυτούς έρχονταν στη μητέρα πατρίδα, όπως και το ανάποδο. Αρκετοί Έλληνες πήγαιναν Αυστραλία να επισκεφτούν τους συγγενείς τους, και μην ξεχνάμε ότι ανάμεσα στις δύο χώρες, ανάμεσα σε Ελλάδα και Αυστραλία, υπάρχει και μια σημαντική πολιτιστική ανταλλαγή, μεταξύ των οποίων βεβαίως εντάσσεται και η συγκεκριμένη έκθεση για τους Εύζονες. Σίγουρα. Κύριε Χαράκος, εμείς να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την συνομιλία μας. Ευχηθούμε καλή δύναμη, καλή συνέχεια σε αυτό που κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ευχόμαστε να μπορέσει η συγκεκριμένη έκθεση, που είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, να ταξιδέψει και στην Ελλάδα, να τη δούμε και εμείς από κοντά. Μακάρι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα από την Αθήνα. Εμείς σας ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά και καλή συνέχεια. Γεια σας.